Καλώς ήρθατε στο podcast HPV Διάλογοι, ο δρόμος προς την εξάλειψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας, μία σειρά επιστημονικών συζητήσεων στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος PERTS, Partnership του Contrast HPV, υπό την αιγίδα της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας Αττικής. Στόχος μας είναι να αναδείξουμε τη σημασία της πρόληψης και της εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας μέσα από επιστημονικά τεκμηριωμένες πληροφορίες και συζητήσεις με ειδικούς. Είμαι η Εύα Σαββίδου, ιατρός και μεταπτυχιακή φοιτήτρια Δημόσιας Υγείας και Πολιτικής Υγείας. Μαζί μου βρίσκονται ο κύριος Ανταχόπουλος Χαράλαμπος, καθηγητής παιδιατρικής λοιμοξιολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, και η κυρία Τσεπκεντζή Ελένη, παιδίατρος και διδάκτορ της Ιατρικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Στο σημερινό επεισόδιο θα συζητήσουμε για την ανάπτυξη του προφυλακτικού εμβολίου έναντι του HPV, ξεκινώντας από μια ιστορική αναδρομή για το πώς γεννήθηκε η ιδέα. Θα μιλήσουμε για το μηχανισμό δράσης του HPV εμβολίου και θα συζητήσουμε σχετικά με την αποτελεσματικότητα και την ασφάλειά του. Οπότε, ξεκινώντας τη συζήτησή μας, κύριε Ανταχόπουλε, θα θέλετε να μας πείτε ποια ήταν η επιδημιολογική σημασία του HPV και γιατί ήταν αναγκαία η ανάπτυξη ενός εμβολίου? Ναι, ας ξεκινήσουμε αναφέροντας γενικά τη σχέση που έχει διερευνηθεί εδώ και πάνω από ένα αιώνα μεταξύ ιών και ογκογένεσης. Έτσι, ήδη από τις αρχές του 20ου αιώνα ο Πέιτον Ρος ανακάλυψε τον ιό του σαρκώματος και μετά είχαμε διάφορους ιούς, έτσι, κατά διαστήματα της υπατήτηδας Β, της υπατήτηδας C, που σχετίστηκαν παράδειγμα με τον υπατοκυταρικό καρκίνο, και γύρω στα τέλη του 1970 έχουμε και τις ενδείξεις για τη συσχέτιση του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων με διάφορους τύπους καρκίνου, αρχικά γυναικολογικού, όπως ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας, του κόλπου, του εδίου, αλλά και ο καρκίνος του προκτού, του πέους στους άντρες, του στοματοφάρυγγα. Έτσι, οπότε αυτή είναι μια γενικότερη προσέγγιση της πρόληψης του καρκίνου μέσω της πρόληψης των λοιμόξεων που σχετίζονται με τους ιούς αυτούς ή της επιμένουσας λοίμωξης με τους ιούς αυτούς, που ήδη έτρεχε στο μυαλό των επιστημόνων τον τελευταίο αιώνα. Τώρα, όσον αφορά τον HPV, ο HPV αντιπροσωπεύει περίπου το 5% των καρκίνων παγκοσμίως που σχετίζονται με λοιμώξεις. Αυτό, όπως είπα προηγουμένως, αντανακλά στο γεγονός ότι σε παγκόσμια περίπου κλίμακα, επιδημιολογικά, ένα 16% των καρκίνων, όλων των τύπων καρκίνων, σχετίζονται με κάποια λοίμωξη. Από το 16% το 5% είναι ο HPV. Σε απόλυτα νούμερα, ο HPV ευθύνεται περίπου για 600.000 περιπτώσεις καρκίνων σε παγκόσμια κλίμακα ετησίως. Οπότε ήταν ένα πολύ σημαντικό νούμερο από επιδημιολογικής πλευράς και πλευράς δημόσιας υγείας. Ένας στόχος που άξιζε κάθε προσπάθεια για να μπορέσει να επιτευχθεί η πρόληψη της λοίμωξης του HPV και συνεπώς η πρόληψη των καρκίνων αυτών. Καταλαβαίνουμε ότι ήταν ένα πολύ σημαντικό επίτευγμα και θα ήθελα να σας ρωτήσω, κυρία Τσεπκεντζή, ποιος είχε την ιδέα της δημιουργίας του εμβολίου και ποιοι επιστήμονες συνέλαβαν καθοριστικά στην ανάπτυξή του? Όπως είπε λοιπόν και ο κύριος Ανταχόπουλος πριν, η σύνδεση του HPV, του ιού HPV με κάποιους γυναικολογικούς καρκίνους έγινε στα μέσα της δεκαετίας του 70. Παρ' όλα αυτά, η ανάπτυξη των εμβολίων ξεκίνησε το 1991 από τον Dr. Fraser και τον Dr. Zhu, οι οποίοι είχαν την ιδέα του να χρησιμοποιήσουν μια πρωτεΐνη του ιού, του τυχώματος του ιού, για να εκπαιδεύσουν το νοσοποιητικό σύστημα στο να αναγνωρίζει τον ιό και να δημιουργεί αντισώματα έναντι αυτού. Και έτσι ξεκίνησαν οι κλινικές δοκιμές και αργότερα εγκρίθηκε το εμβόλιο έναντι του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων. Το πρώτο εμβόλιο εγκρίθηκε το 2006, έτσι, και πολύ σύντομα μετά ακολούθησε το δεύτερο εμβόλιο το 2009. Τα πρώτα εμβόλια ήταν διδύναμα το ένα και τετραδύναμο το άλλο. Η στόχευση ήταν σε δύο τύπους του ιού ογκογόνους, τον 16 και 18, και το τετραδύναμο είχε και άλλους δύο τύπους, τον 6 και τον 11, που σχετίζονταν με την ανάπτυξη των κονδυλωμάτων, γιατί και αυτά βεβαίως δεν είναι κακοήθεια, αλλά είναι μια κατάσταση που είναι αρκετά, ταλαιπωρεί αρκετά αυτούς που πάσχουν, επηρεάζει αρκετά την κοινωνική τους ζωή, την ερωτική τους ζωή, και σίγουρα είναι άξιο, ας πούμε, άξια η προσπάθεια να προληφθεί.
Τελευταία έχουμε το 9 εμβόλιο, εδώ και πια σχεδόν την τελευταία δεκαετία, που έχει πάρει έγκριση και σε πολλές χώρες και πια είναι και στο Εθνικό μας Πρόγραμμα Εμβολιασμών, όπου στους 4 τύπους που αναφέραμε έχουν προσθεθεί άλλοι 5 ογκογόνοι τύποι του ιού. Τώρα συνολικά οι 2 αρχικοί ογκογόνοι τύποι 16-18 ας πούμε ότι κάλυπταν περίπου το 70% των καρκίνων των σχετιζόμενων με τον HPV. Με την προσθήκη των επιπλέον 5 τύπων του ιού έχουμε μια επιπλέον κάλυψη της τάξης του 15%. Οπότε αυτό ανεβάζει σημαντικά την κάλυψη που έχουμε με το τωρινό 9 εμβόλιο έναντι των σχετιζόμενων με τον HPV καρκίνων. Κυρία Ανταχόπουλε, μας μιλήσατε για τους διάφορους τύπους του ιού που στοχεύουν τα εμβόλια, οπότε θα θέλετε να μας πείτε λιγάκι για το μηχανισμό δράσης του εμβολίου, πώς αυτό δρά στο ανθρώπινο νοσοποιητικό σύστημα. Ναι, αυτά τα εμβόλια που έχουν τώρα σε έγκριση και που έχουν μπει και στα εθνικά προγράμματα εμβολιασμών είναι τα λεγόμενα προφυλακτικά εμβόλια που αποσκοπούν στο να αποτρέψουν από τη χρόνια λίμωξη από τον ιό HPV. Το κύριο συστατικό αντιγονικό είναι η πρωτεΐνη L1 του ιού του HPV, που είναι μια πρωτεΐνη που παίζει ρόλο στο σχηματισμό του καψιδίου του ιού. Έτσι με αυτή την πρωτεΐνη ο ιός μπορεί και σχηματίζει το καψίδιό του και χορηγώντας αυτά τα εμβόλια, τα αντισώματα, η ισχυρή αντισωματική απάντηση που παράγεται στον ανθρώπινο οργανισμό έναντι αυτής της πρωτεΐνης εμποδίζει τον πολλαπλασιασμό του ιού στον ανθρώπινο οργανισμό. Η αντισωματική απάντηση που παράγεται με αυτά τα εμβόλια είναι 10 με 100 φορές πιο ισχυρή από την αντισωματική απάντηση που επάγεται μετά τη φυσική νόσηση, η οποία ως γνωστόν δεν προφυλάσσει ιδιαίτερα από την επαναλήμωξη με τον ιό ή την επιμένουσα λήμωξη με τον ιό. Αυτή είναι η αρχική στόχευση των τωρινών εμβολίων. Υπάρχουν και άλλα εμβόλια σε μελέτη, σε εξέλιξη και αν θέλετε μπορούμε να το συζητήσουμε. Πάντως αυτό είναι το βασικός μηχανισμός με τον οποίο δρούν. Και όσον αφορά τον εμβολιασμό, γνωρίζουμε ότι συστήνεται να γίνεται στην παιδική, στην πρώιμη εφηβική ηλικία. Οπότε η επόμενη ερώτησή μου είναι γιατί το εμβόλιο είναι πιο αποτελεσματικό όταν χορηγείται σε μικρή ηλικία και πριν από την πιθανή έκθεση στον ιό. Το είπατε και λίγο μόνοι σας στην ερώτηση. Ο κύριος λόγος της αποτελεσματικότητας του εμβολίου είναι ότι ακριβώς μειώνεται ή και εξαλείφεται η πιθανότητα της έκθεσης στον ιό, γιατί όπως είπαμε τα εμβόλια αυτά είναι προφυλακτικά και αξίζει να χορηγηθούν πριν την λίμωξη του ανθρώπινου οργανισμού με τον HPV. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι βεβαίως ο HPV μεταδίδεται με τη στενή επαφή, με τις ερωτικές επαφές, ωστόσο δεν είναι απαραίτητη η ολοκληρωμένη ερωτική επαφή για τη μετάδοση του ιού. Έχουμε πολύ καλά δεδομένα από έφηβες γυναίκες, κορίτσια στις Ηνωμένες Πολιτείες που με λίμωξη από HPV, που στις μισές από αυτές η λίμωξη είχε συμβεί πριν την ολοκλήρωση των ερωτικών επαφών. Επομένως δεν έχουμε πολλούς τρόπους να προλάβουμε την μετάδοση της HPV λίμωξης, ούτε και η χρήση προφυλακτικού, ενώ προστατεύει από άλλα σεξουαλικά μεταδεδόμενα νοσήματα, δεν προστατεύει από τον HPV. Οπότε ο κύριος λόγος είναι ότι γίνεται νωρίς να μην έχει εκτεθεί το παιδί ο έφηβος που θα εμβολιαστεί στον HPV. Αυτός είναι ο κύριος λόγος. Δευτερεύον λόγος είναι ότι πράγματι φαίνεται από μελέτες που έχουν γίνει ότι η αντισωματική απάντηση στη μικρή ηλικία είναι επίσης καλύτερη σε σχέση με όταν χορηγείται το εμβόλιο σε λίγο μεγαλύτερες ηλικίες μετά τα 15. Έτσι, στην ηλικιακή ομάδα των 16 με 26 ετών που έχει μελετηθεί επίσης, θα έλεγα ήταν η πρώτη ηλικιακή ομάδα που μελετήθηκε. Η αντισωματική απάντηση που κάνει η ομάδα των 9 με 15 ετών είναι καλύτερη. Είναι πιο ψηλή, πιο ψηλά τα επίπεδα των αντισωμάτων και αυτό βέβαια βοηθάει. Θα έλεγα όμως ότι ο κύριος λόγος είναι να μην έχει προηγηθεί έκθεση στον HPV. Και όσον αφορά την ανοσία που παρέχει το εμβόλιο, είναι αυτή μακροχρόνια? Η ανοσία είναι μακροχρόνια. Αυτό το ξέρουμε πάρα πολύ καλά και όσο πάει και έτσι έχουμε όλο και πιο συμπαγή δεδομένα για τη διάρκεια της ανοσίας.
Ήδη μελέτες δεκαετούς παρακολούθησης των ατόμων που έχουν εμβολιαστεί μας δείχνουν ότι παραμένουν οι τίτλοι, προστατευτικοί τίτλοι των αντισωμάτων για όλους τους τύπους τους 9 τύπους που περιέχονται στο τωρινό 9 δύναμο εμβόλιο. Έχουμε παραμονή της αντισωματικής απάντησης και όπως φαίνεται και από τις καμπύλες, αυτές είναι καμπύλες, για όσους έτσι λίγο γνωρίζουν, οι οποίες τώρα κάνουν ένα πλατό. Δηλαδή αν δούμε ή όπως φαίνεται να πηγαίνει η κινητική των αντισωμάτων, φαίνεται ότι δεν προβλέπεται να πέσουν τουλάχιστον έτσι σύντομα αυτά τα αντισώματα. Φαίνεται να κάνουν ένα πλατό. Εννοείται ότι όσο περνάει ο καιρός συνεχίζονται και οι μελέτες παρακολούθησης, αλλά έτσι αξιοποιώντας αυτά τα δεδομένα, τα οποία συμβαδίζουν επίσης με ανάλογα δεδομένα ψηλής κλινικής προστασίας στη δεκαετία, γιατί αυτή η καλή αντισωματική απάντηση συνοδεύεται και από μια πολύ καλή κλινική αποτελεσματικότητα στην πρόληψη της επιμένουσας λίμωξης, των προκαρκινικών αλλοιώσεων, των βλαβών των εξωγεννητικών οργάνων, των κονδυλωμάτων κτλ. Οι ενδείξεις μας είναι για τουλάχιστον 10 χρόνια προστασία, αλλά οι προβολές με βάση την κινητική των αντισωμάτων θα έλεγα ότι είναι για αρκετά περισσότερο. Μάλιστα. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό το ότι καταφέρουμε να επιτύχουμε τη μακροχρόνια νοσία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί η έκθεση στον HPV, ο HPV είναι το συχνότερο αίτιο σεξουαλικά μεταδιδόμενης νόσου, λίμωξης. Η μετάδοση είναι πολύ ψηλότερη στις πρώτες δεκαετίες της ζωής. Οπότε πιάνοντας εμείς αυτό το χρονικό διάστημα, έχουμε μια πολύ καλή προστασία σε μια ηλικιακή ομάδα που είναι πραγματικά εκτεθειμένη στον HPV. Ναι. Και αναφέρθηκε προηγουμένως ότι ξεκινήσαμε από τα δύναμα εμβόλια, περάσαμε στα τετραδύναμα, πλέον μιλάμε και για 9 δύναμα. Οπότε κυρία Τσεπκεντζή, θα θέλετε να μας πείτε ποια είναι τα πλέον διαθέσιμα εγκεκριμένα HPV εμβόλια που κυκλοφορούν σήμερα? Ναι, στην Ευρώπη κυκλοφορεί το τετραδύναμο εμβόλιο έναντι του HPV σε κάποιες χώρες και σε περίπου στις άλλες μισές το 9 δύναμο, το οποίο καλύπτει για τα επιπλέον 5 στελέχη. Και στην χώρα μας κυκλοφορεί το 9 δύναμο εμβόλιο από το 2018. Οι περισσότερες χώρες έχουν υιοθετήσει το σχήμα των 2 δόσεων, αν δεν κάνω λάθος, για τον γενικό πληθυσμό και των 3 δόσεων για τις ειδικές ομάδες του πληθυσμού, για ομάδες αυξημένου κινδύνου, και το ίδιο εντάχθηκε και στο τελευταίο εμβολιαστικό πρόγραμμα. Και ποιες είναι οι μελλοντικές εξελίξεις στην τεχνολογία των εμβολίων κατά το HPV? Ναι, έχουμε προοπτικές. Κάποιες προοπτικές έχουν να κάνουν με τον τρόπο παρασκευής και τους στόχους των προφυλακτικών εμβολίων. Παράδειγμα, ένα είναι η πρωτεΐνη αυτή, η L1, το αντιγόνο αυτό με τα τωρινά εμβόλια παράγεται στο σαχαρομύκητα, με μεθόδους γενετικής μηχανικής, μια τακτική που είναι κάπως ακριβή θα λέγαμε. Άλλοι τρόποι τώρα που ερευνώνται είναι παράγεται στο Escherichia coli, στο κολοακτηρίδιο, γεγονός που θα επιφέρει λίγο, θα μειώσει το κόστος. Άλλος στόχος είναι η πρωτεΐνη L2, η οποία δεν είναι η L1, δεν επάγει τόσο ισχυρή ίσως αντισωματική απάντηση, αλλά έχει το καλό ότι είναι κοινή σε αρκετούς τύπους του ιού. Επομένως, εμβόλια τα οποία θα στοχεύαν την πρωτεΐνη L2 θα μπορούσαν να έχουν μια ευρύτερη κάλυψη και ίσως μια περαιτέρω λοιπόν καλύτερη κάλυψη έναντι περισσότερων τύπων του ιού. Εδώ η κάπως πιο χαμηλή αντισωματική ανοσογονικότητα της L2, όπου θα μπορούσε να βοηθηθεί με κάποιους τρόπους, είτε με σύζευξη, με κάποια πρωτεΐνη φορέα, είτε με ανοσογεννησχετικό κτλ. Άρα υπάρχουν κάποιες προοπτικές για τα προφυλακτικά εμβόλια και από εκεί και πέρα υπάρχουν και τα θεραπευτικά εμβόλια που επίσης μελετώνται και είναι σε φάση κλινικής ανάπτυξης για τον HPV. Είναι εμβόλια τα οποία αποσκοπούν στο να ενισχύσουν την ανοσιακή απάντηση του οργανισμού μετά την εγκατάσταση της λίμωξης από τον HPV.
Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Είναι εμβόλια λοιπόν τα οποία θα μπορούσαν να χορηγηθούν και σε άτομα τα οποία ήδη έχουν εκτεθεί στον ιό, με σκοπό να ανακόψουν την εξέλιξη σε χρόνια λίμωξη, να προλάβουν τις όποιες προκαρκινικές βλάβες κτλ. Εδώ είναι πιο πολύπλοκος ο μηχανισμός παρασκευής. Έχουμε σε ανάπτυξη εμβόλια αντιγόνα τα οποία ενίονται μέσω φορέων, βεκτόρων όπως λέγονται, είτε βακτηρίων είτε ιών, ή mRNA εμβόλια. Έχουμε λοιπόν εναλλακτικές τεχνολογίες. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι είναι αρκετά αυτά τα εμβόλια, ή πρωτεϊνικά εμβόλια επίσης, πάλι με το ίδιο σκεπτικό. Είναι αρκετά τα εμβόλια, είναι τουλάχιστον πάνω από 10 εμβόλια τα οποία είναι σε φάση κλινικής μελέτης, φάσης 1-2. Οπότε περιμένουμε και από εκεί να έχουμε. Αυτά λέγονται θεραπευτικά εμβόλια για την HPV, έχουν μεγάλο ενδιαφέρον. Πιστεύω ότι θα έχουμε κάποιες εξελίξεις και σε αυτόν τον τομέα. Ακούγεται πραγματικά πολύ ενδιαφέρον και πολύ σημαντικό στο ότι θα μπορέσουμε να στοχεύσουμε και στη θεραπεία. Περνώντας σε ένα άλλο κομμάτι σχετικά με τα εμβόλια, αυτό της αποτελεσματικότητας και της ασφάλειας που συχνά προβληματίζει και το ευρύ κοινό, θα θέλετε λιγάκι να μας πείτε το τι δείχνουν οι επιστημονικές μελέτες για την αποτελεσματικότητα του εμβολίου στη μείωση των προκαρκινικών αλλοιώσεων και του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Η αποτελεσματικότητα από τις κλινικές μελέτες καταρχήν εστίασε στις προκαρκινικές αλλοιώσεις που είναι πιο εύκολο να τις δούμε γιατί αναπτύσσονται πιο νωρίς. Η αποτελεσματικότητα και στις βλάβες των εξωγεννητικών οργάνων κτλ. Η αποτελεσματικότητα εκεί κυμαίνεται σε επίπεδα πάνω από 90%, 90-95%, 95% μέχρι 100%, ανάλογα ακριβώς με τον πληθυσμό, την ηλικιακή ομάδα και την εντόπιση. Οπότε για τέτοια ποσοστά αποτελεσματικότητας μιλάμε. Αυτά αρχίζουμε να τα βλέπουμε σιγά σιγά και στα περιστατικά του καρκίνου της μήτρας ή στις υψηλού βαθμού ενδοεπιθυλιακές αλλοιώσεις του τραχύλους ή EN3. Αρχίζουμε να βλέπουμε και τέτοια ποσοστά αποτελεσματικότητας και σε αυτές τις πιο προχωρημένες καταστάσεις. Άρα μιλάμε για πολύ αποτελεσματικά εμβόλια σε αυτή τη φάση. Ναι, και να πούμε και για το κομμάτι ίσως της παρακολούθησης μετά για το follow-up, ότι υπάρχει πλέον, είναι πολλά χρόνια η παρακολούθηση του πληθυσμού που έχει εμβολιαστεί, διαρκεί εδώ και πολλά χρόνια, σχεδόν δεκαετία για το 9δύναμο και πάνω από δεκαετία, νομίζω πάνω από 14 χρόνια πια για το τετραδύναμο εμβόλιο, οπότε μπορούμε να μιλάμε για πολύ ασφαλή εμβόλια, έχουν γίνει εκατομμύρια δόσεις και φάνηκε ότι τα εμβόλια αυτά είναι και αποτελεσματικά, προστατεύουν τον πληθυσμό και είναι κυρίως και ασφαλή. Ναι, για το θέμα της ασφάλειας, να πούμε ότι υπάρχουν χώρες όπως οι ΗΠΑ που έχουν πιο ενεργητικά συστήματα επιτήρησης της ασφάλειας, το λεγόμενο VAERS στις ΗΠΑ, Vaccine Adverse Events Reporting System, όπου για τον HPV έχουν χορηγηθεί, θα έλεγα, πολλά εκατομμύρια δόσεις του εμβολίου, χωρίς να έχουμε ανεπιθύμητες ενέργειες πέρα από αυτές που περιγράφονται στο φύλλο οδηγιών χρήστη του εμβολίου, που είναι, ξέρω εγώ, η ζάλη, λίγο, η κεφαλαλγία, τοπικά έτσι, ρυθισμός, είδημα κτλ. Στο σημείο της έννησης, τέτοιες ήπιες ανεπιθύμητες ενέργειες. Πραγματικά μετά από εκατομμύρια δόσεις δεν έχουμε πρόβλημα του συγκεκριμένου εμβόλιο και έχουμε ανάλογα έτσι δεδομένα και από τις υπόλοιπες χώρες βέβαια, όχι και μόνο από τις ΗΠΑ. Τώρα για το θέμα της αποτελεσματικότητας επίσης θα ήθελα να συμπληρώσω ότι αυτά που σας είπα δεδομένα είναι δεδομένα μελετών, τα οποία όπως είπαμε και προηγουμένως έχουμε και μελέτες δεκαετούς παρακολούθησης που φαίνεται και εξακολουθεί να υφίσταται η αποτελεσματικότητα. Τώρα έχουμε και δεδομένα αυτό που λέμε real world data ή το impact των εμβολίων που έχει να κάνει με τη μείωση των περιστατικών πια στο γενικό πληθυσμό. Και ας πούμε για παράδειγμα στις ΗΠΑ ότι πια τα περιστατικά και η επίπτωση του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας τα τελευταία χρόνια έχουν πέσει σε επίπεδα χαμηλότερα, παράδειγμα από το καρκίνο του στοματοφάρυγγα. Και αυτό αντανακλά μεταξύ άλλων και την εμβολιαστική κάλυψη και την προστασία που παρέχει ο εμβολιασμός που γίνεται στις γυναίκες εδώ και πολλά χρόνια πια. Επομένως βλέπουμε ή τη μείωση των κονδυλωμάτων που γίνεται αντιληπτή και στις ΗΠΑ και σε χώρες
και στην Αυστραλία, σε χώρες της Ευρώπης επίσης με υψηλή εμβολιαστική κάλυψη. Έτσι, αυτά τα αποτελέσματα που βλέπουμε στο γενικό πληθυσμό βεβαίως έχουν να κάνουν και με την αποτελεσματικότητα του εμβολίου αλλά και με την κάλυψη την εμβολιαστική του πληθυσμού. Και όπως καταλαβαίνετε, έτσι, χώρες και πληθυσμοί που έχουν ευρύτερη κάλυψη, καλύτερη κάλυψη, το συνολικό αποτέλεσμα στην κοινότητα είναι και μεγαλύτερο. Οπότε καταλαβαίνουμε από όλη τη συζήτηση ότι το εμβόλιο έναντι του HPV είναι πολύ αποτελεσματικό, πολύ ασφαλές, χρειάζεται να χορηγείται από μικρή ηλικία πριν από την έκθεση στον ιό και παρέχει μακροχρόνια νοσία. Συνολικά και φτάνοντας και προς το τέλος του επεισοδίου, θα θέλατε να κάνετε ένα γενικότερο σχόλιο για τη σημασία του εμβολίου στην πρόληψη σε παγκόσμια κλίμακα και ιδιαίτερα σε χώρες με διαφορετικά κοινωνικο-οικονομικά χαρακτηριστικά. Εξαιρετική ερώτηση. Γενικά πρέπει να ξέρουμε ότι οι εμβολιασμοί, όχι μόνο για τον HPV και για τα άλλα νοσήματα, είναι μια μέθοδος πρόληψης των λιμωδών νοσημάτων και των επιπλοκών τους, στην προκειμένη περίπτωση είναι ο καρκίνος, η οποία έχει αυτό που λέμε έτσι, το πολύ ευνοϊκό κόστος-όφελος, δηλαδή χαμηλό κόστος για το όφελος που παίρνουμε. Αυτή η προσφορά των εμβολιασμών γίνεται πολύ πιο σημαντική σε χώρες που δεν έχουν οργανωμένα συστήματα υγείας. Έτσι, γιατί στις πιο αναπτυγμένες χώρες, στις οποίες θα ενέτασα και τη χώρα μας, μπορεί έτσι να έχουμε τον προσυμπτωματικό έλεγχο, παράδειγμα για τον HPV, τις όποιες θεραπείες, χειρουργικές και μετά αργότερα ίσως χημειοθεραπείες κτλ. Αλλά σε μια χώρα της Αφρικής η γυναίκα που θα προσβληθεί από τον HPV και θα αναπτύξει προκαρκινικές βλάβες οι οποίες αργότερα θα εξελιχθούν σε καρκίνο, δεν θα έχει ούτε το προσυμπτωματικό screening, το λεγόμενο PAP test, ούτε τις περαιτέρω μετά επεμβάσεις που θα κάνουν γυναικολόγοι εκεί και ενδεχομένως ούτε τις χημειοθεραπείες κτλ. Επομένως είναι μια γυναίκα καταδικασμένη. Έτσι, με την λογική αυτή, βεβαίως εννοείται ότι η προσφορά του εμβολίου για τον HPV είναι πάρα πολύ σημαντική στις ανεπτυγμένες χώρες, γιατί πραγματικά μας προφυλάσσει έτσι, από προφεράσει αρκετά μεγάλο μερίδιο του κόσμου από τις επιπλοκές του HPV, αλλά είναι ακόμα σημαντικότερη και στις αναπτυσσόμενες φτωχές χώρες του πλανήτη μας, γιατί απαλλάσσει τους άντρες και τις γυναίκες που θα εμβολιαστούν από τους καρκίνους έναντι του HPV, τις επιπλοκές τους, επειδή τα συστήματα των χωρών αυτών είναι αδύναμα στο να υποστηρίξουν περαιτέρω τα άτομα αυτά. Καταλάβατε, οπότε εκεί το κόστος όφελος του εμβολιασμού είναι ακόμα ψηλότερο και βέβαιως υπάρχουν λόγοι εδώ πέρα, ηθικοί λόγοι, ανθρωπιστικοί λόγοι, έτσι, να προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε τον εμβολιασμό σε πολύ περισσότερες χώρες από αυτές που γίνεται σήμερα, να επιτύχουμε πολύ καλύτερη κάλυψη για να προστατεύσουμε ανάλογα και περισσότερο κόσμο. Και πραγματικά το κόστος αυτής της παρέμβασης θα είναι πολύ πολύ φθηνότερο από άλλες παρεμβάσεις. Έχουμε στα χέρια μας λοιπόν ένα χρήσιμο όπλο, πολύ χρήσιμο, που όχι μόνο στη χώρα μας και στις ανεπτυγμένες χώρες θα πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε, αλλά ως πολίτες της γης να καταλάβουμε ότι είναι καλό να το απολαύσουν και οι κάτοικοι των λιγότερο ανεπτυγμένων χωρών. Πολύ σημαντικό αυτό το μήνυμα και με αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ευχαριστούμε και εμείς, έτσι, να είστε καλά.